Ναι, παρακαλώ. Ναι, μιλάει. Γεια σου, τι κάνεις? Καλά, ποιος είναι? Είμαι η Κέτη. Μου έδωσε το νούμερο σου μία από τις φίλες μου και είπε πως κάνετε ξυριστική. Τι κάνουμε, τι πράγμα? Ξυριστική, καλέ. Ναι. Δεν ξέρω πώς γιατί δεν το έχω ξανακάνει αυτό, αλλά ο άντρας μου με θέλει να έρθω εκεί πέρα, μήπως να δω εσένα ή καμιά κοπέλα να με ξυρίσει. Ναι, πότε θέλετε να δείτε? Δεν είμαι σίγουρη, κοπέλα μου, πότε ευκαιρείς εσύ? Πες μας και ποια μέρα μπορεί. Αυτή τη βδομάδα, να σου πω την αλήθεια, είμαι λιγάκι καθυστερημένη, αλλά από Δευτέρα την επόμενη εβδομάδα γίνεται. Ναι. Καλά το που τη Δευτέρα. Άμα θέλεις Δευτέρα θα είναι Τι ώρα που θα έρθεις? περίπου το μεσημέρι θα έρθει τη ραδιομαρχία άντρας μαζί μου. Όχι, καθόλου. Φοβάμαι λιγάκι, αλλά είμαι λίγο ευαίσθητη νομίζω. Δεν πιστεύω να έχω κανένα πρόβλημα. Όταν λέτε ξυριστική είναι waxing, laser. Όχι το laser, δηλαδή. Μην με παρεξηγήσεις τώρα, θα σε μιλήσω λίγο στο ελληνικό γιατί είμαι και λίγο ντροπαλή. Πολύ μ' αρέσει. Κάτω χαμηλά, Ναι. έχω ας πούμε λιγάκι. Δεν το έχω ξανακάνει και θέλω να ξυρίσω το μουνάκι μου. Άντε, μην το ξυρίσεις, τώρα θα κάνουμε wax. Τι θα το κάνουνε? Wax. Δηλαδή, τι σημαίνει το wax? Κυρί. Δηλαδή με το κερί. Ναι. Θα βάλεις κερί και θα βγει όλη η τρίχα. Δεν βγαίνει όλη η τρίχα. Θα πονέσει. Καθόλου. Λιγάκι θα το ήταν τι. Θα μου το κάνεις εσύ καλέ? Δεν θα κάνω εγώ, δεν το πειράζει. Άμα είναι ο άντρας μου εκεί, δεν πιστεύω να έχετε καμία ντροπαλή επιλογή. Κατάλαβα, έχω κάνει τόσο στη ζωή μου και από δύο ημέρα τίποτα δεν με τροπιάζει. Γιατί με φωνάζει κουάλα και δεν του αρέσει στο σεξ, λέει, και θέλει ας πούμε να είμαι λιγάκι πιο απαλή εκεί πέρα κάτω, γιατί ανατριχιάζεται. Και τόσα χρόνια που δεν ήταν μόνο, τι έκανε? Ναι, εγώ έχω παντρευτεί τώρα 2 χρόνια, βλέπεις, κορίτσι μου. Ναι. Και τώρα έχουμε αρχίσει και κάνουμε σκληρό σεξι, αλλά τώρα βλέπεις, έχει πάθει, πώς να σου πω, κομπλεξική, δεν ξέρω πώς να σου πω αυτή την ανάλυση και θέλει μήπως. Έχει τον καυλωμένο και ό,τι θέλει κάτωνα. Καυλωμένος γίνεται. Αχ, τι ωραία που τα λες κι εσύ. Έτσι μας μάθανε οι μάνες μας. Έτσι μας μάθανε. Να τους έχουμε πασάνες και να κάνουμε τα κέφια. Αυτό. Εκεί πέρα του δίνω την μπουκιά, του κάνω το ένα, του κάνω το άλλο, αλλά βλέπεις το καβλί έχει αναμονή. Γι' αυτό θα έρθω εγώ, θα μου κάνει αυτό το waxing στο μουλάκι μου και ελπίζω γιατί το σώμα μου είναι ωραίο, είμαι λεπτό σκελετάκι, βλέπεις. Ναι. Και για την ηλικία μου δεν μου φαίνεται, είμαι 55 ετών, ναι. αλλά στο γαμί συζητήσω. Πώς το λένε? Εσύ. Και το ζουμί. Το ζουμί είναι ένα ζουμιά που βγάζω εγώ, γάμι σέτα. Λοιπόν, πες μου την οδό σου, κούκλα μου. Είναι. Τι είναι αυτό? Μαγαζί, το ξέρετε, οδός. Ναι, είναι πώς μου είχε πει, είναι περίπου στο Brighton. Στο Brighton είναι. Ναι. Όχι περίπου, είμαστε στο Brighton. Εντάξει, αυτή είναι η οδός, ναι. Αυτό πώς θα το χάσει, το μαγαζί λέγεται. Πώς λέγεται? Από κάτι θα πω αυτή τη φίλη μου να με φέρει για να εδώ ακριβώς που είναι. Φέρει την ίδια που σου ήταν. Είναι Κατερίνα. Κατερίνα Δαμασιανού. Οκ. Άμα τη δεις το πρόσωπό τη, λέει πως έρχεται καμιά 2 φορές τη βδομάδα, το μήνα, συγγνώμη, με συγχωρείς. Ναι. Και τι ώρα έχεις περιμένω την άλλη? Περίπου 1 ώρα γίνεται. 1 ώρα. 1 ώρα. Το επίθετος τι είναι αυτό? Γιατί? Αρβανιτάκι. Εντάξει. Και εδώ έχετε το κινητό. Έχετε κινητό. Κινητό έχω να σου δώσω άμα θέλεις. 0421. 0421, ναι. 652. 652. 322. Λοιπόν, κούκλα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα. Ελπίζω μόλις έρθω εκεί πέρα να μην με παρεξηγήσεις και με γελάς, απλώς και τα λέω όπως είναι. Μ' αρέσει αυτό. Από ποιο μέρος είστε? Εγώ είμαι από Ιταλία, πόσο καιρό μένει? Έχω περίπου 1,5 με 2 χρόνια τώρα πάω. Οκ, αλλά το ελληνικό θα έχεις κρατήσει. Εδώ φυσιολογικό είναι αυτό. Ναι, αυτό είναι. Λοιπόν, θα σε δω τη Δευτέρα την επόμενη εβδομάδα. Εντάξει. Γεια σου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου.